γωνία είναι πολύ σημαντική. Πολύ σημαντική. Άρα, θα κάνουμε, εγώ μπορώ να τις χρησιμοποιήσω. Ό,τι θες, ό,τι θες. Αυτόν εδώ θέλω. Τι είναι στη γωνία. Για βοήθεια και εσύ. Κάτσε εδώ. Αυτός εδώ μαθητή, αυτός εδώ, του βάλεις μείον ένα. Μείον ένα. Γιατί όταν μιλάει στα παιδιά, μιλάει έτσι. Και έχεις εσένα που λες, να ακούτε καλά και όλα. Και δεν ξέρω. Αυτό το δεν πήρε μείον ένα. Μια άδικος είναι μεγάλη. Άρα, τι βλέπεις. Βλέπω την άλλη γωνία. Δεν βλέπεις τίποτα άλλο. Βλέπω το γρήγορο. Βλέπεις το γρήγορο γιατί κοιτάξτε καλά. Όχι, δεν έχεις κανένα πίσω σου. Δεν είναι καλή η γωνία. Φτάσεις στο κέντρο. Μείνε στο κέντρο. Πήγε στο κέντρο. Πήγε στο κέντρο. Άρα, πού θες να κοιτάξεις. Εκεί βάζεις τα χέρια πίσω. Άμυνα, άμυνα. Έτσι. Τώρα που θες να κοιτάξεις. Εδώ είναι ο δάσκαλος. Κοίτα τον δάσκαλο. Άρα εδώ. Αυτό που θέλω να δείξω είναι ότι εδώ ξέρετε ακριβώς τι να κοιτάζετε γιατί τα βλέπετε όλα. Μόλις προχωράτε, έχετε ένα πίσω μέρος. Εντάξει. Αυτό δεν θα απασχολεί, αλλά αυτό που είναι σημαντικό είναι αυτός εδώ. Εδώ, έτσι. Γιατί είναι σημαντικός αυτός. Γιατί είναι σημαντικός αυτός. Γιατί μας λέει τι να κάνω. Όχι. Μπες μέσα εδώ. Κάτσε εσύ. Αυτός εδώ είναι στη γωνία. Άρα βλέπει όπως έβλεπες εσύ. Άρα βλέπει όλα. Ποιος να πάει τα χαλοδοσίας ή ο... Ποιο να βάλω. Δεν βάλτε παραλογή. Δεν είναι να κάνεις μόνο 1, 2, 3. Θα τους πεις 1, 2, 3, αλλά όποιο θέλει. Γιατί αυτό που με ενοχλεί, και το είδατε εσείς, είναι ότι κάνουν την άμυνα πριν την επίθεση. Δηλαδή ξέρουν ότι θα έρθει το πρώτο, μετά θα έρθει το δεύτερο. Τους βλέπεις κάνει τακ, θα κάνει τακ. Ενώ άμα τους έλεγες στο 1, 2, 3, μπορείς να κάνεις ή το 3, ή το 2, ή το 1. Καταλαβες. Είναι ακριβώς η ίδια άσκηση. Απλώς αυτό που κάνετε είναι τακτική. Άρα ξέρει 1, 2, 3. Ενώ η στρατηγική είναι δεν ξέρω. Άρα θα ήθελα να κάνετε την ίδια άσκηση, αλλά αυτοί σας συμβουλεύουν βέβαια. Εντάξει. Θυμάστε την πρώτη, ξαναπέσω με είναι. Λάβει στο κέντρο αντιμέτωπη. Και δουλεύουμε πάλι την ίδια άσκηση που κάνουμε στην αρχή. Αριστερό direct 1, αριστερό δεξί direct 2 και αριστερό δεξί direct αριστερό crosser 3. Αλλά θα κάνετε τώρα όποιο θέλετε. Δηλαδή, μπορεί να παίζουν μαζί τον Αλέξη. Για δες μας μαζί. Έχουμε το 1 που είναι αυτό. Έχουμε το 2 που είναι αυτό. Τα χέρια πάντα ψηλά. Έχουμε το 3 που είναι αυτό. Τώρα θα κάνουμε όμως ό,τι θέλουμε. Το λέει ο δάσκαλος. Ή το 1, ή το 2, ή το 3. Δηλαδή, το λέω τώρα εγώ. Έκανα το 3. Κάνεις η Αλέξη. Έκανε αυτό το 3. Έκανα το 1. Έκανε το 2. Έκανα το 1. Έκανε το 3. Καταλάβατε. Αυτό, ακριβώς αυτό. Τα χέρια τώρα θέλουν τσούκαλι άμυνα, Γιατί το είπες αυτό. Λοιπόν. Αυτό ήθελα να σας ακούσω. Λοιπόν. Τώρα κάνουμε μία ο ένας, μία ο άλλος. Δεν ακούμε 1, 2, 3. Ακούτε μόνο τα ονόματα. Στέλιο. Κάνε τι θες. Αργό, πολύ αργό. Βασίλη. Στέλιο. Βασίλη. Στέλιο. Βασίλη. Στέλιο. Οκ, να το κάνουμε με αυτόν, περίμενε. Έλα εσύ μέσα. Αυτό είναι εδώ. Και τον Ανδρέα. Και τον Ανδρέα.
Ναι. Έλα σε βρέα. Έλα και εσύ, ναι. Καταλάβατε να εσύ. Ο Δράσης είναι το αριστερό πόδι, Ναι. Το έχει ξεσκίσει. Λοιπόν, το κάνει και οι δυο τώρα. Ναι. Για να δω. Θα το κάνουμε όπως κάνουμε στις αρχές της ομάδας. Ελάτε μαζί αντιμέτωποι. Λοιπόν, εσείς είσαστε η Α, είσαστε η Β. Έτσι. Πέρσι, μάχη και δυο, καλές άμυνες. Λοιπόν, εδώ είναι Α, Όταν ακούει η Α, δουλεύει ο Βασίλης μαζί με τον Οδυσσέα. Όταν ακούτε Β, δουλεύει ο Ανδρέας μαζί με τον Στέλιο. Για πάμε. Κάνουμε ό,τι θέλουμε από τα δύο, Α. Β. Όχι πόδια, δεν έχουμε πόδια. Α. Β. Α. Β. Α. Β. Ωραία, αυτό που βλέπουμε είναι το εξής, είναι ότι όταν δεν ξέρετε ποιο θα είναι από τα τρία χτυπήματα, πρέπει να προστατεύεστε περισσότερο γιατί μπορεί να έρθει όποιον άλλο. Ωραία. Okay. Τώρα ας πούμε ότι κάνουμε ακριβώς την ίδια άσκηση, αλλά μετά αυτός που δέχτηκε την επίθεση έχει δικαίωμα να κάνει ό,τι θέλει. Ωραία, κάνει αυτό. Τώρα, θα κάνετε σε ένα χτύπημα, 1, 2 ή 3 και εσείς θα απαντάτε. Δηλαδή να κάνω εγώ μια φορά μαζί με τον Οδυσσέα. Μας τελειώσει άμυνα. 1. Έκανα ό,τι θέλω, 2. 1. Αυτό. Ωραία. Τώρα, εσείς κάνετε επίθεση, οι δυο εδώ η Α, ο Οδυσσέας και ο Βασίλης, και εσείς απαντάτε ό,τι θέλετε. Μπορείτε να κάνετε από 1 χτυπήματα μέχρι 3. Μπορείτε να κάνετε χέρι, πόδι, 2 χέρια, ένα πόδι, ό,τι θέλετε. Είπαμε. Εσείς περιμένετε τώρα να κάνετε πρώτα άμυνα και μετά απάντηση. Εσείς δουλεύετε. Εσείς κάνετε ή direct, ή direct, ή direct, κροσέ. Χέρια δηλαδή. 1. Σκοπός είναι να απαντήσουμε γρήγορα, όχι να πίνουμε καφέ στο ενδιάμεσο μετά να απαντάμε. Άξ! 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 Το ένα τι είναι, Άξ! Άξ! Ωραία. Άρα, αυτό που θέλουμε να δούμε, τώρα μπορεί να καθίσετε όλοι. Για πάψα τώρα μας πει ο δάσκαλος. Όχι, τους χρησιμοποιήσουμε. Ωραία. Λοιπόν, κάνετε πράγματα που δεν κάνετε. Λοιπόν, αυτό που θέλουμε να δείξουμε είναι το εξής, αλλά με τις δύο γωνίες. Πρώτα απ' όλα, όταν οι άνθρωποι είναι στη γωνία, βλέπουν τα πάντα. Άρα, αυτόν που ακούτε, τον προπονητή που είναι από κάτω, βλέπει τα πάντα. Μόλις προχωράτε, χάνετε. Ωραία. Και γι' αυτό συνεχώς σας λέει ο δάσκαλος, βλέπω. Αυτός είναι ο ορίζοντας, εντάξει. Άρα, η ιδέα ποια είναι ότι τώρα είδαμε, άρα ελάτε πιο κοντά εσείς δύο, να το κάνουμε αυτό. Άρα, είδαμε ότι αν έχουμε μια άσκηση, αν είναι προγραμματισμένη από τους δύο, στο τέλος αυτός ξέρει ακριβώς τι θα κάνεις. Όταν είσαι εσύ ο Α, ας πούμε, αυτό το λέω Α και Β. Εδώ το πρόβλημα είναι ότι το πρώτο πράγμα που μαθαίνουμε σε αυτά, και τα βλέπουμε στη στρατηγική, είναι το εξής. Πρώτα η άμυνα, άρα πρέπει να είσαι ζωντανός στο τέλος. Εδώ λοιπόν, όταν κάνουμε τα χτυπήματα και είναι τόσο προετοιμασμένα, τώρα για σένα, δεν τον προετοιμάζει για χτύπημα, τον προετοιμάζει να απαντήσει στο τηλέφωνο. Άρα απαντάει στο τηλέφωνο. Όχι. Άρα, η καλύτερη
άμυνα, το ακούτε συνεχώς, είναι η επίθεση. Το ακούτε αυτό και σε στείλει. Η καλύτερη επίθεση. Καλύτερη επίθεση. Λοιπόν, αν είναι αυτό που κάνουμε σαν άσκηση. Η καλύτερη άμυνα είναι η επίθεση, γιατί μερικές φορές δεν μπορείς να προστατεύεις τα πάντα, αλλά λες να κάνουμε επίθεση. Η καλύτερη επίθεση είναι η αντεπίθεση. Άρα η αντεπίθεση τι είναι? Άρα κάνεις εσύ αυτό που έκανα, είναι ακριβώς το ίδιο, να μην τα μπερδέψουμε. Εσύ κάνεις ό,τι θες, μετά, αλλά όχι πολύ, θα το δούμε 2-3 φορές. Άρα, εδώ λοιπόν είναι η επίθεση. Εντάξει. Τώρα κάνεις εσύ την επίθεση, να σου πω. Εδώ είναι η επίθεση, εδώ είναι η άμυνα. Άμα κάνετε απλώς την άμυνα από την επίθεση, τότε η επίθεση δεν φοβάται τίποτα. Ξέρει ακριβώς πώς θα απαντήσετε. Ενώ εδώ, θα δούμε, για να σας δούμε. Άρα, αυτός εδώ, ναι, είναι ο άλλος. Ναι, εσύ κάνεις επίθεση. Την άσκηση που έκανε εδώ. Αυτό. Και εσύ κάνεις ό,τι θες σαν απάντηση μετά την... Άρα, πάμε. Ωραία, ένα πράγμα που βλέπουμε αμέσως είναι ότι αν το κάνουν σοβαρά, αυτός πρέπει να προσέχει πως κλείνει. Και όταν προσέχει πως κλείνει είναι ότι φοβάται την αντεπίθεση. Η ιδέα λοιπόν τώρα, φανταστείτε ότι είσαι στη γωνία, σε έχεις τριμώξει ας πούμε, είσαι εδώ. Και εδώ κανονικά είναι ακριβώς το ίδιο. Αλλά προσέξτε τώρα αυτός δεν μπορεί να πάει πίσω. Αυτό είναι η πολιορκία. Εντάξει, άρα, κάνουμε ακριβώς το ίδιο, απλώς εσύ μπορείς να πας πίσω, τίποτα άλλο. Λοιπόν, τι γίνεται. Ένα πράγμα είναι ότι εγώ δεν σου είπα να μείνει εδώ. Εντάξει, οκ. Άρα, η ιδέα ποια είναι? Είναι ότι αν αυτό θεωρείται ότι είναι κακή γωνία, το πρώτο πράγμα δεν είναι να αντιμετωπίσουμε αυτόν, είναι πώς να βγούμε από τη γωνία. Για εσένα λοιπόν, το καλό πράγμα είναι να τον κρατάς στη γωνία. Τι λέω? Το θέμα της επίθεσης αντεπίθεσης είναι πολύ σημαντικό. Όταν υπάρχει μια γωνία, γιατί αυτός είναι πολύ ορκημένος τότε, εντάξει, δεν έχει μεγάλα περιθώρια. Τώρα θέλουμε σαν άσκηση να κάνουμε ακριβώς το ίδιο, αλλά ο στόχος είναι να βγεις από εδώ, μετά μπορείς να κάνεις ό,τι θες. Εσύ ο στόχος σου είναι να μείνεις. Ναι. Με την ίδια άσκηση, απλώς δεν θες να σου βγει μετά. Άρα, εμένα μου άρεσε αυτό. Στοπ. Το πρώτο πράγμα που είναι πολύ εύκολο είναι ότι όταν είσαστε στη γωνία, ακολουθείτε αυτό. Γιατί κάνει αυτό? Και να έχει πιο καλή δυνατότητα. Για να έχει να πατάει. Όχι. Είναι ακόμα καλύτερα. Γιατί εσύ όσο και καλός να είσαι, δεν μπορείς να είσαι από πίσω. Άρα, μετά τη γωνία, αυτό που σε προστατεύει είναι η πλευρά. Ενώ θα λέγαμε ότι θα ήταν καλό να πάμε στο κέντρο. Αλλά αν περάσει όμως από το κέντρο είναι αυτό που είναι ο αντίπαλος. Για εδώ, ξανά. Άρα αυτό εδώ είναι εμπόδιο. Το καλύτερο είναι να βρεθώ εδώ. Για να είμαι πιο ελεύθερος, νομίζω. Ενώ όμως αυτό που έκανε είναι ακριβώς μια πλάγια επίθεση. Δηλαδή, ενώ σε κοιτάζει, στην πραγματικότητα γλιστράει πάνω σε αυτό και παίζεις. Τώρα εσύ πες ότι το ξέρεις ότι θα βγει από εδώ. Πάμε. Κάνεις ακριβώς το ίδιο, αλλά ξέρουμε ότι εσύ θα φύγεις από εκεί, δεν θα φύγεις από εδώ. Ο παρεπιπτόντως εγώ το ήξερα γιατί εδώ ήξερα να ξεράρει. Τώρα από εδώ λοιπόν. Ναι, θα φύγεις από εδώ αυτό που έκανες. Απλώς το ξέρω, αυτός θα θέλει να σε εμποδίσει. Μπορώ να κάνω κι άλλο με αυτό, ας πούμε. Ναι. Ωραία. Βρήκε μια άλλη λύση, αλλά στην πραγματικότητα εδώ τώρα χορεύει. Άρα εδώ είναι το ίδιο. Τον εμποδίζει, αυτό εδώ έκανες εμείς τα λέγαμε στο σκάκι μια σικελική. Δηλαδή τον βγαίνεις έτσι και στην πραγματικότητα κάνεις αυτό. Δεν τον αντιμετωπίζεις έτσι. Τον αντιμετωπίζεις με αυτό εδώ το σύστημα.
Άρα, άμα το κάνουν τα παιδιά, ας τα σηκώσουμε. Σήκω Λευτέρη. Έτσι. Ναι. Αυτό που θέλεις είναι ωραία. Σήκω και Ανδρέα. Εσύ για μένα, κινιέσαι πολύ. Αυτό είναι ωραία. Αλλά κινιέσαι πολύ. Τώρα έκανες σήμερα άλλο μάθημα, ειδικό. Δεν τα κάνεις όλα με το αριστερό πόδι. Οκ. Λοιπόν, άρα είναι στριμωγμένο. Αυτό που σε έριξαν οι μεγάλοι. Άρα αυτός είναι στριμωγμένος. Άρα το πρώτο πράγμα μένει στη γωνία. Δεν κάτσε, εντάξει, μένει στη γωνία. Ξανακάνε. Όχι, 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 δεν άκουσες. Είναι αυτό που σου είπε ο δάσκαλος, δεν ακούς. Δεν ακούς. Είσαι καλός, αλλά δεν ακούς. Τι είπα εγώ. Ωραία, ξανά καλά αυτό. Μένεις εδώ. Καλά. Ναι, εσύ απαντάς, Οκ. Τώρα ξέρουμε ότι θα φύγεις έτσι. Όχι. Εσύ έχεις φύγει ήδη. Αυτός θα χτυπάει πρώτα. Αυτός είναι η επίδεση. Πάλι κάθεσαι. Τι αργείς τώρα να φύγεις. Μόλις μπορέσεις φεύγεις. Οκ. Το ξανακάνουμε τώρα. Τώρα δεν φεύγεις. Κάνεις αυτό που είπαμε. Αυτό εδώ, κοίτα. Δεν χτυπάμε εδώ, δεν χτυπάμε. Θα κάνεις όταν θέτεις εδώ, κάνεις αυτό. Ωραίος. Μην θα κάνεις και αυτό. Δεν έχει σημασία. Ωραία. Προσπάθησε τώρα να ξαναμπείς στη γωνία. Εδώ, ξαναμπες στη γωνία. Ναι, κάνε. Ωραία, βγες τώρα, βγες. Ωραία. Τώρα κάνουμε με τους μεγάλους και σε αυτές τις δύο γωνίες. Εσύ είναι μεγάλη τώρα. Τώρα έχει δικαίωμα να πεις εσύ στη γωνία. Τώρα είναι πιο δύσκολο αυτό. Εσύ έχεις δικαίωμα να βγεις από εδώ, όπως θες. Ο στόχος είναι αυτός να μην βγει. Ελεύθερα. Ωραία. Μια χαρά. Αυτό που πρέπει να θυμούνται πάντα, ακόμα και να μην το λέει ο δάσκαλος, ο στόχος δεν είναι ποτέ αυτό που λέμε. Ο στόχος είναι να ζεις. Άρα, αυτό που έκανε εδώ είναι, ενώ τον είπα να μην βγει, ενώ εγώ δεν του είπα να προσέχει τον εαυτό του, το πρώτο πράγμα είναι προσέχουμε πάντοτε τον εαυτό μας. Άρα, άμα αυτός βγαίνει και δεν κρατιέται, θα πάμε πίσω. Δεν θα μείνουμε εδώ στα ντουβάδι. Άρα, εγώ κάτι που δεν θα λέω ποτέ, που το λέει, εντάξει, δεν σας το λέει, δεν να το σκέφτεστε, είναι πρέπει να ζεις. Γιατί αυτό μπορεί να επιτεθεί. Άρα, το ξανακάνουμε αυτό και τώρα το κάνουμε ότι δεν έχεις δικαίωμα να ζεις. Έχεις μόνο αποστολή να μείνεις στη γωνία. Δεν μας ενδιαφέρει αν θα πεις στη γωνία. Να το κρατήσεις στη γωνία, πας στη θυσία, για αυτή είναι η αποστολή σου. Άρα εδώ τώρα δεν με ενδιαφέρει αν πεθάνεις, αλλά αυτός θα είναι στη γωνία. Θα δείτε ότι θα είναι εντελώς διαφορετικό όπως απ' έξω. Άρα, τι γίνεται τώρα. Τι γίνεται. Ότι επειδή παιδεύεται για να τον κρατήσει στη γωνία, έχει την τάση να αδρανοποιεί ένα χέρι και μετά αυτός ανοίγεται. Άρα είναι σίγουρο θα πεθάνεις. Γι' αυτό λέμε ότι αυτά που λέει είναι μερικά που τα λέει, είναι μερικά που πρέπει να τα καταλαβαίνετε χωρίς να τα λέει. Το πρώτο πράγμα το ξανακάνουμε τώρα έχεις δικαίωμα να ζήσεις, εσύ το ίδιο, είμαστε πάλι στη γωνία και θα δείτε ότι αυτό το χέρι, το δικό του το καλό είναι αυτό. Αυτό το χέρι λοιπόν δεν θα το χρησιμοποιήσει για αδρανοποίηση που είναι απλώς πάνω κάτω τι θέλει να κάνει αυτό. Άμα μπορούσε θα το κρατούσε εδώ και θα τον χτυπούσε από αυτό.
Είναι σίγουρος ότι δεν θα φύγει. Πάνω κάτω αυτό είναι το κριτικό σχήμα. Ενώ στην πραγματικότητα αυτό που πρέπει να προστατεύσει είναι αυτό. Αυτό είναι μια λεπτομέρεια. Άρα ξανά το στριμώχνει στη γωνία. Οκ. Τώρα θα βάλουμε τον δάσκαλο στη γωνία. Εδώ. Άρα είναι ο προπονητής σας. Μπες εδώ. Όχι. Εσύ εδώ, ας πούμε. Όπως θέλετε. Ωραία. Όταν σας λέει ο δάσκαλος να ακούτε αυτόν που είναι εδώ, αυτός εδώ είναι μόνο για να σας προστατεύει. Άρα, είναι μερικοί από εσάς που τους είδα, είναι αρκετά καλοί εδώ μέσα, αλλά δεν ακούν τι λέει εδώ. Αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό. Άρα, τώρα θα κάνουμε ακριβώς το ίδιο, αυτός είσαι χωρίς, δεν το κάνουμε εξεπίτηδες. Εδώ τι κάνουμε, κάνουμε ότι αυτός εδώ του μιλάει, αλλά αυτός δεν ακούει. Άρα τον βγάζω εντελώς, εφόσον δεν ακούς δεν είναι ανάγκη. Άρα, τον βγάζουμε εντελώς. Εντάξει, επειδή έχεις επίρρες, τέλος πάντων, ζαλίστηκε. Και εσύ ακούς. Τώρα θέλω να το κάνετε σοβαρά. Για προσέχει τώρα όπως είναι η άρχιση. Και θέλω πραγματικά να κάνεις αυτό που λέει. Και αν θεωρείς ότι δεν είναι και τόσο σωστό, δεν πειράζει, κάνε το εδώ. Μόνο για να το δουν μια φορά. Εσύ κάνεις ελεύθερα, ακούς, δεν ακούς κανέναν. Πάμε. Στοπ. Άρα μείον ένα στο δάσκαλο έτσι βάζει στο χέρι την ώρα που μιλάει. Άρα είναι χαλαρός και είναι κακός μαθητής. Πώς θα τον ακούσεις? Τον άκουσες καλά? Όταν πора δίνει πολύ λίγη σένα, ξανά να τα κάνω χαλάρι που θα είναι αυτός τώρα. Να μην νομίζουν ότι μείον ένα στο δάσκαλο. Ξανά. Μιλάμε κανονικά, καθαρά. Κόψτε λίγο το δρόμο από αριστερά. Περισσότερα αριστερά, έτσι. Και χτίσαμε δεξί. Πλάνα αριστερά και δεξί μετά. Είσαι χαμηλά για να μπορώ να φύγω από δεξιά. Είσαι με low, μπράβο. Άνοιγε από αριστερά και είναι από δεξιά για να μπορεί να φύγει. Πολλά ψεύτικα με αριστερό, πολλά χτίσματα με δεξιά χαμηλό. Ωραία. Άρα αυτό που γίνεται να καταλάβετε. Αυτός που ακούει τις συμβουλές είναι πιο έξυπνος από τον άλλον. Τόσο απλά. Και γιατί είναι πιο έξυπνος? Όχι επειδή, ας πούμε τώρα ότι ήσασταν εσύ εδώ. Έλα εδώ. Για βλέπετε εδώ. Δεν είναι πιο έξυπνος αυτός εδώ που τον ακούει επειδή αυτός είναι βλάκα. Είναι ότι αυτός δεν βλέπει παντού. Ενώ αυτός εδώ βλέπει παντού. Άρα επειδή βλέπει παντού και αυτός τον ακούει, αυτός βλέπει παντού. Ενώ αυτός δεν βλέπει παντού. Άρα μετά χάνει την πρωτοβουλία και έχει την τάση να παρακολουθεί τι κάνει ο άλλος. Ο εχθρός ποιος είναι? Είναι εδώ. Άμα δεν ακούμε το μόνο που μας βοηθάει, που είναι ο δάσκαλος, τότε είμαστε μόνο και μόνο μαχητής. Μαχητής μαχητής χωρίς δάσκαλο είναι βάρβαρος. Μαθητής με δάσκαλο γίνεται μαχητής. Αυτό είναι πολύ σημαντικό. Άρα οι συμβουλές που σας δίνουν δεν είναι απλώς για να περάσετε καλά, είναι θα σας βοηθήσουν και μετά. Αλλά να θυμάστε πάνω του. Η πρώτη συμβουλή είναι συνεχίζω να ζω. Αυτό είναι καλά. Εσύ θες πολύ να ζήσεις. Ναι, φαίνεται. Ωραία. Λοιπόν, αυτά, εντάξει. Ευχαριστώ πολύ παιδιά. Σας πέρα λίγο από το